Και στον δρόμο μας πάνω, αλλά και στις πλαγιές δεξιά μας, όλα αυτά είναι συγκροτήματα παραθεριστικά. Κάνω και ξέδρα, βλέπεις, δεν βλέπεις. Να πούμε την ώρα συνάντησης με όλους τους μαζί. Ιστοσελίδα. Ομιλίες ή στα συγγράμματα. Τώρα από ψηλά βλέπουμε και το κάστρο των Ιφωτών κάτω που κατεβαίνουμε εμείς στο δεξί. Δεν ξέρω που είναι. Το 1987
Ήμουν νυχτερινή, στις 4 η ώρα τη νύχτα παρέλαβα έναν ασθενή με πνευμονικό είδημα. Η πρώτη λέξη, τον λέω τι κάνεις πουπού, μου λέει καλά είμαι γιαυρή μου. Αμέσως κατάλαβα ότι έχει μία καταγωγή από τη Μικρά Ασία. Μιλάγαμε, ο παππούς είχε 3-4 φορές με πνευμονικό είδημα, γινόταν καλά το κάνω. Λοιπόν, και μου μιλούσε συνέχεια το χωριό του, μου λέγε ότι έφυγε σε ηλικία 12 χρονών. Η μαμά του είχε πεθάνει όταν ήταν 3 χρονών. Σε ηλικία 12 χρονών πήραν τον πατέρα του αιχμάλωτο και ξεκίνησε με όλους τους χωριανούς του Λεβίση. Το παιδάκι ήταν μόνο του. Είχε μια θεία με 4 παιδιά, η οποία ήταν πολύ κακιασμένη, δεν τον πρόσεχε, τον προσέχανε οι χωριανοί. Ο Πλαστήρας είχε κάνει ένα πρόγραμμα με τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό και τον Αμερικάνικο να μαζέψει όλα τα παιδάκια που ήταν ασυνόδευτα, που δεν είχαν κανέναν. Δούλευε, πήγαινε και σχολείο από τα 12 του χρόνια. Μετά μπήκε στη ΔΕΗ, παντρεύτηκε μια κυρία. Στην ηλικία 32 ετών που ήταν, είχαν κάνει 2 παιδάκια και η γυναίκα του 27 πέθανε. Και όταν ο παππούς πέθανε στο νοσοκομείο, ήρθε η κόρη του και μου λέει αδερφή, αυτός ο πατέρας για μας από 32 χρονών που έμεινε χείρος, η γυναίκα δεν είδαμε στο σπίτι, αλλά ο παππούς ο καημένος ήταν ένας γλυκύτατος και εγώ θα έφευγα τότε με μετάθεση στην Καβάλα. Μου λέει από πού είσαι γιαυρή μου, του λέω από πού είμαι, από ένα χωριό που είναι 1,5 χιλιόμετρα από την Τουρκία. Μου λέει άμα πας επάνω, νομίζω ότι ας πούμε εγώ με το που θα βγω στο χωριό μου θα βρω το Λεβίση. Να πας, μου λέει, στο χωριό μου. Είναι στη Βοτσαλωτή εκκλησία, το δεύτερο σπίτι στο αριστερό χέρι. Χρόνια ήθελα να έρθω εδώ, παρόλα τα προβλήματα που έχω, γιατί είναι δύσκολο το χωριό. Αλλά είμαι πάρα πολύ συγκινημένη σήμερα. Πήγα λίγες πέτρες και λίγο χώμα. Να το πάω, είναι θαμμένο στην Κεσαριανή. Να το βάλω στον τάφο του, γιατί αν δεν το είχα κάνει, θα το είχα βάρος στη συνείδησή μου. Ευχαριστώ, Τάκη.